Τι ωραία που είναι η πόλη μας, η Θεσσαλονίκη μας. Βρισκόμαστε στην καρδιά της πόλης. Έτσι ένα ωραίο πρωινό, με ήλιο. Και πώς σκέφτεστε, πώς θα θέλατε να δείτε τη Θεσσαλονίκη? Είναι η αγωνία μας για αυτή την πόλη και εκφράζεται, και γι' αυτό κατεβαίνω κιόλας σαν υποψήφια δημοτική σύμβουλος, γιατί πλέον πιστεύω ότι η συμμετοχή μας είναι η δύναμή μας. Βγαίνουμε μπροστά και θέλουμε να κάνουμε το καλύτερο για μια πράσινη πόλη, για μια πόλη που, για τη βελτίωση της καθημερινότητας, γιατί όπως λέμε πολλοί που το έχουμε συζητήσει πια και το ακούμε και παντού μέσα από τις συναντήσεις που έχω με πολίτες, με τους συνδημότες μας, που έρχομαι σε επαφή όλο αυτό το διάστημα, είναι η καθαριότητα. Η Θεσσαλονίκη δεν προχωράει, έχει πάει πίσω. Ντρέπομαι πάρα πολύ όταν κυκλοφορώ μέσα σε αυτή τη βρώμικη πλέον πόλη, απέναντι στους τουρίστες που έρχονται να επισκεφτούν την πόλη μου. Ντρέπομαι όταν βλέπω αδέσποτα τα οποία δεν φροντίζονται. Νομίζω ότι πρέπει να αλλάξουν πολλά πράγματα και λίγο τη Θεσσαλονίκη να τη δούνε όλοι, και οι της Αθήνας και της Θεσσαλονίκης, οι άρχοντες, να τη δούνε κάπως διαφορετικά, να την προσέξουμε. Το πρώτο που σκεφτόμαστε, πιστεύω όλοι όσοι ζούμε στη Θεσσαλονίκη, είναι το θέμα της καθαριότητας. Το δεύτερο που ταλανίζει τους πολίτες είναι το κυκλοφοριακό. Και για μένα που κατάγομαι και από ένα νησί, θα έθετα ως τρίτο πρόβλημα τη λειτουργία και τη διασύνδεση του λιμανιού της Θεσσαλονίκης με τα νησιά. Εγώ την Έλληνα τη γνώρισα από τη συνεργασία μας στην αυτοδιοίκηση, σε άλλο δήμο βέβαια, και από την Ένωση Γυναικών Ελλάδας. Δεν την ξέρω πολλά χρόνια, όμως αναγνώρισα σε αυτήν μερικά πολύ καλά στοιχεία, ότι κατέταξαν στους αγαπημένους μου ανθρώπους το πείσμα της, η αστική της ευγένεια, το ήθος της, η όρεξή της για δουλειά, η συναδελφικότητα στις ενώσεις. Με έκανα να την πλησιάσει και να συνεργαστούμε μέχρι τώρα άψογα σε αυτά τα χρόνια που γνωριζόμαστε. Γνώρισα μέσα από Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων, ήταν πρόεδρος. Συνεργαστήκαμε πάρα πολύ καλά, βαθιά δημοκρατική σαν πρόεδρος. Δεν έφερνε ποτέ κανέναν μας σε δύσκολη θέση. Εκτός από τις δικές της αρμοδιότητες, έτρεχε και για τις δικές μας να μας τις υπενθυμίζει πάντοτε με ευγενικό τρόπο, δεν άφηνε τίποτα στη τύχη. Όλα αυτά τα χρόνια την έβλεπα και κατάλαβα ότι θα μπορούσα να την έχω και φίλη μου, και τη στήριξα μετά και στην αυτοδιοίκηση, όπου και εκεί τα πήγε περίφημα. Και τώρα νομίζω ότι ήρθε η ώρα να διεκδικήσει επάξια αυτό που θέλει να κάνει στο Δήμο Θεσσαλονίκης με τον κύριο Αγγελούδη. Θα τη βοηθήσουμε, θα τη στηρίξουμε, γιατί εκτός από καθαρή ματιά έχει και καθαρή καρδιά και πρέπει να υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι.